Πάμε να δούμε μαζί ένα διαμέρισμα στις Σικές. Είναι μια ισόγεια γκαρσονιέρα σε πάρα πολύ ωραία τοποθεσία. Έχει ένα σαλονάκι. Είναι γύρω στα 15-18 τετραγωνικά μέτρα μόνο το σαλόνι. Η κουζίνα μας είναι χωριστή, είναι ανακαινισμένο, έχει κουφώματα αλουμινίου, καινούρια πόρτα, επίσης έχει πλακάκι, το μπάνιο είναι πολύ περιποιημένο. Τώρα είναι λίγο σκοτεινά, δεν θα μπορέσετε να δείτε πολλά πράγματα. Θα σας ανεβάσω όμως φωτογραφίες και βίντεο σε λίγο. Δείτε λίγο και από εδώ. Το παράθυρο του δωματίου βλέπει σε μία αυλίτσα. Είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ κεντρικά, είναι για εκμετάλλευση ό,τι πρέπει. Μπείτε λίγο στο site να το δείτε, είναι στις 45.000 και πραγματικά δεν θέλει καθόλου χρήματα. Έτοιμο για εκμετάλλευση, έτοιμο για ιδιοκατοίκηση, πολύ φωτεινό και νομίζω σε πάρα πολύ καλή τιμή. Μπείτε λίγο αν θέλετε και στην ιστοσελίδα μας, την έχω πει πάρα πολλές φορές. Μπείτε, δείτε και κλείστε το ραντεβού σας τώρα.